να αλλάξει ζώδιο Δίας και να μπει στο Σκορπιό. Τώρα μπήκε ο Ζυγός. Για πες μας λίγο. Λοιπόν, πότε μπαίνει ο Σκορπιός, δεν το έχω κοιτάξει. Στην πραγματικότητα είναι ένα χρόνο. Όμως δεν το περνάς σε όλη τη διάρκεια του χρόνου. Αν είσαι γεννημένος τον Οκτώβρη, το περνάς τώρα και θα το περνάς μέχρι αρχές της καινούργιας χρονιάς. Αν είσαι γεννημένος τον Νοέμβριο, το περνάς από τον Ιανουάριο-Φεβρουάριο και μετά και μέχρι τον Οκτώβρη που λέμε. Είστε σε μία φάση ουσιαστικά που πρέπει, τι πρέπει να κάνετε περισσότερο. Να εμπιστευτείτε. Ποιον? Εκεί είναι το θέμα, κυρία Ελένη. Και κύριοι Σκορπιοί. Για μας Σκορπιούς. Φυσικά. Είστε το ζώδιο που καλώς ή κακώς δεν εμπιστεύετε. Όμως εγώ δεν εννοώ να εμπιστευτείτε ανθρώπους. Το ένστικτό μας. Εγώ εννοώ να εμπιστευτείτε το ένστικτό σας. Και το μυαλό. Και να εμπιστευτείτε το Θεό, όποιος πιστεύει. Το Θεό, το σύμπαν. Δεν ξέρω τι ακριβώς πρέπει να εμπιστευτεί ο καθένας, γιατί δεν ξέρω τι πιστεύει ο καθένας. Πρέπει λοιπόν να πιστέψετε περισσότερο πρώτον στον εαυτό σας και κρίνοντας από την πορεία της ζωής σας μέχρι τώρα, το παρελθόν δηλαδή, να δείτε πώς ισορρόπησα τα προηγούμενα χρόνια και έχω φτάσει μέχρι εδώ. Έχω επιβιώσει και έχω φτάσει εδώ. Άρα δεν πρέπει να με πιστεύω. Και αυτό βρέα και με ρώταγες πέρσι. Για γύρνα το χρόνο πίσω, μου είχες πει. Το θυμάμαι, μέσα στην εκπομπή είμαστε. Και μου λες, πότε ξανά είχες δει στο ζυγό. Και σου λέω, το 2005. Τελεία. Ναι, τελεία. Και έπαυλα. Λοιπόν, είναι μία περίοδος εγκυμοσύνης. Ας μην το πάρουν τώρα όλα τα μπλοκ και αυτά, η Ελένη Μενεγάκη. Ναι, please. Ας μου συνέχει αυτά. Αυτό, με φτάνει μια. Λοιπόν, είναι μία περίοδος εγκυμοσύνης για τους Σκορπιούς. Ουσιαστικά, αυτό το πράγμα δεν δείχνει τώρα τι θα βγει. Δεν ξέρουμε αν είναι αγόρι ή κορίτσι. Δεν ξέρουμε τι θα είναι μετά από αυτούς τους μήνες. Ξέρουμε μόνο ότι περνάτε αυτή τη φάση που εποάζονται μέσα σας αλλαγές. Αλλάζετε κι εσείς οι ίδιοι. Και τι άλλο αλλάζει? Ο Δίας για το Σκορπιό είναι ο κυβερνήτης του Δευτέρου τους. Βλέπε οικονομικά, αξίες, όλα αυτά τα πράγματα. Το να τον έχεις στο 12ο, τι σημαίνει για τους Σκορπιούς? Σημαίνει ότι αναθεωρώ πολύ το σύστημα των αξιών μου. Είναι και ο Κρόνος στον τομέα των οικονομικών και το σύστημα του συστήματος αξιών για τους Σκορπιούς. Αναθεωρώ, βλέπω τι είναι σημαντικό για μένα, τι δεν είναι, τι έκανα μέχρι τώρα, τι πρέπει να κάνω από εδώ και έπειτα. Αλλά όλο μου φάω αυτό. Και αυτά που λες και αυτά που δεν λες. Γιατί μετά από μια δεκαετία δίπλα σου διαβάζω και τα υπόλοιπα. Έλλειμμονο. Λοιπόν, άρα οι Σκορπιοί είστε σε μία φάση τώρα που είπαμε είναι στο άγνωστο στην πραγματικότητα, με βάρκα την ελπίδα σε όλα τα πράγματα στη ζωή σας. Κάποιοι που μπορεί να έχετε και το ξώτη στο οροσκόπιό σας, μπορεί να περνάτε αυτήν τη φάση και σε άλλα θέματα πέραν των επαγγελματικών. Μπορεί να είναι θέματα προσωπικών σχέσεων, ερωτικών σχέσεων, γάμου, παιδιών. Άρα είναι μια φάση, αγαπητοί μου Σκορπιοί, που κι εσείς με τη βαρκούλα σας δεν έχετε δει τη στεριά ακόμα, δεν αναμένετε να τη δείτε πολύ σύντομα. Άρα κοιτάξτε τι να κάνετε να επιβιώσετε. Ξέρετε πολύ, πολύ καλά να το κάνετε. Θα σας θεωρώ το πιο δυνατό ζώδιο. Ξέρει να επιβιώνει. Μη σας πιάσει το αυτοκαταστροφικές τάσεις. Κρίμα είναι. Και περιμένετε, θα ανοίξει το πράγμα και θα αρχίσει να διαφαίνεται στην επόμενη χρονιά. Προς το παρόν, ησυχία, ηρεμία. Ψυχραιμία και πίστη, το πιο σημαντικό. Βέβαια, μόνο αυτό μπορεί να σας σώσει. Πίστη στον εαυτό σας ότι τα καταφέρατε και θα τα καταφέρατε. Πίστη στο Θεό, πίστη στο σύμπαν. Για πάμε για τον τοξότη. Τοξότες. Αχ, Παναγία μου. Τι, λοιπόν, αχ, Παναγία μου, και οι τοξότες. Εντάξει, όχι, ρε παιδί μου, είστε και ωραίοι. Είστε άλλη φάση. Εμείς είμαστε άλλα παιδιά. Λοιπόν, για τους τοξότες, ο Κρόνος είναι η επιρροή η μεγάλη. Και φυσικά για αυτούς που είναι γεννημένοι μετά τις 3 Δεκεμβρίου πια, που τώρα αρχίζει σιγά σιγά να πιάνει τις δικές σας μοίρες. Είναι μια περίοδος οριμότητας.